This is how we did car reviews 20 years ago, 4 years before even YouTube began. And to give you some context, me and my brother are living in London and we just got a Porsche 928 and we decided to make a video just for the fun of it. Γεια σας, ήρθαμε εδώ πέρα στο Hyde Park που έχει πολύ ωραία μέρα. Λοιπόν, σήμερα είναι 26-25. Σήμερα είναι 25 Μαρτίου. Ναι, 25 Μαρτίου. Είναι πολλά. Είναι και της μέρα της μητέρας. Ναι. Λοιπόν, και ήρθαμε στο Hyde Park να τραβήξουμε την Porsche. Οφείλω να ομολογήσω ότι έχει 7 βαθμούς θερμοκρασία. Ενώ σήμερα στην Ελλάδα έχει 30. 30, πράγματι. Πάνε όλοι για μπάνιο, σκάνε, air condition, εμείς που παν. Ναι, και έχουμε έρθει εδώ στη Λίμνη για να κάνουμε ice skating. Λοιπόν, οκ, κλειδί Porsche, λέει. Ναι. Κάτσε απ' έξω να ακουστεί ο ήχος που θα βάλω μπρο. Πέρα. Ακούσαμε και τον Νίκο. Λοιπόν, μιλάμε για 5.000 κυβικά, V8, compact ίσως, δεν ξέρω. Ναι, είσαι το αντίθετο του compact. Λοιπόν, ναι, full δέρμα βλέπετε, μπες δερματάκι εδώ. Δύο θέσεις πίσω, φορπαγκάζ, έτσι μοτρή. Αυτά τα σκιάδια να δείξω. Ναι, είναι το μοναδικό αυτοκίνητο που έχει σκιέδια για τους πίσω επιβάτες. Α, έχει και φωτάκι εδώ. Έχει λαμπάκι πίσω, ναι. Δεν το έχω προσέξει αυτό. Όπως το μπροστινό εδώ. Φοβερό. Στήλη οροφή. Μικρή βέβαια. Λοιπόν, ηλιόθροπη είναι. Αχα. Οκ. Λοιπόν, εδώ είναι το ταμπλό. Είναι το... Μόλις το βάζεις μπρος έχει αυτή τη διαμόρφωση. Θα μιλώσουμε λίγο για να μην μπερδεύω αυτό. Ωραία. Το αριστερός μοχλός αυτός αλλάζει τη διαμόρφωση του ταμπλό. Άμα το κάνεις κάτω, πηγαίνει σε χιλιόμετρα ώρα. Και εκεί είναι ο χιλιόμετροδείκτης, πάει από 1 σε 2 και εδώ είναι το χρονόμετρο, το οποίο ρυθμίζεται με αυτό το κουμπί. Άμα το πατάς αρχίζουν και τρέχουν τα δευτερόλεπτα. Ναι, ναι. Εκεί. Σταματάει και μετά μηδενίζει. Τα άλλα όργανα είναι γνωστά, πίεση λαδιού, 80 λίτρα τεπόζιτο, βολτ τάση και θερμοκρασία, φλασάκι και για τους πιτσιλιστήρια και καθαριστήρες προς πίσω. Ο πίσω καθαριστήρας έχει πολύ πλάκα, που είναι αυτό εδώ. Σαν σκούπα. Ωραία, λοιπόν, οι άλλες λειτουργίες του κουμπιού αυτού είναι όταν το κάνεις κάτω, σου δείχνει διάφορες λειτουργίες όπως στιγμία κατανάλωση, λίτρα είναι 100 χιλιόμετρα. Τώρα είναι 3 παύλες γιατί είμαστε σταματημένοι. Και κουνώντας το μοχλό, εδώ σου δείχνει μέση ταχύτητα, μέση ωραία ταχύτητα, εξωτερική θερμοκρασία 7 βαθμούς. 7 βαθμούς, όπως είπαμε. Δεν λέμε ψέματα. Μας λέει πόσα χιλιόμετρα μπορούμε να κάνουμε μέχρι να ξαναρχίσει να βάλουμε βενζίνη. Και μέση κατανάλωση που αυτή τη βδομάδα το είχα εγώ στο αυτοκίνητο, 19,4 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα μες στην πόλη. Αυτά. Κύκλος πόλης. Ναι. Τι άλλο. Αυτό είναι το αυτόματο κυβότιο. Αυτό είναι το αυτόματο κυβότιο, κλασικό αυτόματο κυβότιο. Φέρονται οι ενδείξεις μέσα εκεί πέρα. Ναι, εδώ. Τι άλλαξε να δούμε. Reverse, neutral, drive, τρίτη και δευτέρα. Έτσι, μπράβο. Αυτά. Έχει αυτόματα καθίσματα, ηλεκτρικά ρυθμιζόμενα και έχει 3 μνήμες εδώ. Εδώ είναι ηλεκτρικοί καθρέφτες. Τι άλλο, αυτά.
Λοιπόν, να δούμε τη μηχανή τώρα και το πορπαγκάζ. Λοιπόν, για το πορπαγκάζ έχει κουμπάκια στο πλάι. Τα οποία δεν τραβάς. Και ανοίγει το πορπαγκάζ. Αλλά δεν ανοίγει. Ανοίγει, μια χαρά ανοίγει. Άλλες φορές ανοίγει, άλλες φορές δεν ανοίγει, δεν πειράζει. Αν δεν ανοίγει, πηγαίνεις με το κλειδί έξω. Νομίζω ότι πρέπει να έχει ανοιχτή την πόρτα, αυτό δεν το έχω. Πράγματι. Ναι. Άνοιξε. Αυτό είναι το πορπαγκάζ. Έχει και εδώ πέρα το CD changer με 10 CD. Λοιπόν, και έχει αυτό το γελίο κουρτινάκι για να μην βλέπουν Για να μην βλέπουν τα πράγματά σου και αυτό το διχτάκι για να μην κουνιούνται τα πράγματά σου δεξιά-αριστερά. Λοιπόν, Εδώ πέρα είναι από πίσω. Σε αυτό το σημείο εδώ έχει τα διάφορα εργαλεία. Αυτή είναι η κερούλα. Να, εδώ είναι τα εργαλεία. Ναι, ναι. Α, να σου δείξω. Αυτή η βίδα έλειπε εδώ πέρα, η οποία αυτή η βίδα κρατάει όλο το φωτιστικό σώμα. Αχα, μια βίδα όλο φωτιστικό σώμα, Ναι. από το οποίο είναι τεράστιο. Αυτό είναι εδώ το τεπόζιτο. Εδώ πέρα αρχίζεις και βάζεις τα 80 λίτρα και δεν σταματάς. Εδώ πέρα είναι αυτή είναι η άποψη από πίσω. Λοιπόν, έλα σπάρει ξανά λίγο. Τώρα έλατε να δούμε τη μηχανή. Ναι. Λοιπόν, όπως είπαμε είναι compact V8. Άστο, δεν πέφτει. Έχει αμορτισεράκια. Πέφτει. Ναι. Κανονικά δεν πέφτει. Τέλος πάντων. Είναι δύο βαλβίδες. Ναι, ναι. Και εδώ πέρα είναι το Rammer. Cold air intake. Ναι. Τεράστιο, τρομερά τεράστιο. Ένα τεράστιο ψυγείο. Ψυγείο. Κάνει όλη την πλευρά. Γι' αυτό είναι ψυγείο λαδιού, υποθέτω, το έξτρα που είναι από πάνω. Βασικά έχει δύο ψυγεία. Είναι το αυτό και αυτό. Τρία ψυγεία έχει Έχει για βασικά. air condition, για Ναι. μηχανικό ψυγείο. Ναι. Αυτό πρέπει να τον γκάζει. Αυτό φτιάχνει μισή αφράδα. Δεν κάνει τίποτα. Δεν ξέρω. Ναι, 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 ναι. Αυτό. Λοιπόν, και γράφει πάνω Porsche ο κινητήρας, όπως βλέπετε, βέβαια. Μια μπάρα. Ναι, δεν είναι τους στόλους. Εδώ είναι ο στροφαλός. Με τους σημάτες και τα σχετικά. Τι άλλα. Αυτά. Α, κάτσε Να να... πω μέσα να σας δείξω τα φώτα. Μπράβο, ναι, αυτό θέλω να πω κι εγώ. Α, για κάνε κάτι. Άναψε λίγο τα φώτα και άναψε και τα φώτα ο Μίχλης. Α, άλλα είναι τα φώτα ο Μίχλης, άλλα είναι η προβολής. Το έχεις δει αυτό? Ναι, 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 έλα να δεις. Το έγραφος ο Μίχλης είναι καμένο, έτσι. Ναι, Ανάβω φώτα ο Μίχλης. ναι, ναι, ναι. Ναι. Βάλε μεσαία σκάλα να κλείσουν τα μάτια. Ξανακάνε τώρα σινιάλο. Με τα μεσαία όμως, όχι τα μεγάλα. Κλείς τα μάτια. Τώρα κάνει σινιάλο. Ναι. Μάλιστα. Α, λάστιχα. Γύρι... 25 μπροστά. Γύρισε λίγο το τιμόνι. 16. Γύρισε λίγο το τιμόνι. Μάλιστα. 2,25, 45, 16 μπροστά. 50. 50 μπροστά και 2,45, 45, 17 πίσω. 16. 16 πίσω. Ναι. Μάλιστα. ZR βέβαια. Λοιπόν, θεωρητικά βγάζει 320 άλογα στις 6.000 στροφές.
και φοβερή ροπίτσα, 450 Γραμμόμετρα στις 2.000 στροφές. και θεωρητικά έχει τελική 265. 265 πράγματι. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, φεύγουμε τώρα γιατί θα μας γράψει ο Ναι, ο ηλίθιος. τύπο.